Ο ανεμόμυλος της οικογένειας Παναγιώτου βρίσκεται στην Παλίνη, στο ίδιο σημείο από το 1937. Τότε τοποθετήθηκε. Ένας ανεμόμυλος με μεταλλική φτερωτή, η οποία με τη δύναμη του αέρα κινεί έμβολο από πάνω μέχρι κάτω, το οποίο με τη σειρά του κινεί την αντλία η οποία βγάζει το νερό από το πηγάδι. Ένα πηγάδι βάθους περίπου 20 μέτρων με νερό που μέχρι τις αρχές της δεκαετίας του 1970 ήταν πόσιμο. Μετά το 1970 ο υδροφόρος ορίζοντας όλης της περιοχής δυστυχώς μολύνθηκε και το νερό έπαψε να είναι πόσιμο. Όλος ο μηχανισμός διαθέτει φρένο ώστε να σταματάει η περιστροφή της φτερωτής όταν δεν υπήρχε ανάγκη για νερό. Τότε ο καθοδηγητής της φτερωτής δίπλωνε. Ο καθοδηγητής της φτερωτής δίπλωνε και σε μία ακόμη περίπτωση, στον πολύ ισχυρό άνεμο, ώστε να μην περιστρέφεται η φτερωτή ανεξέλεγκτα. Καθοδηγητής είναι αυτό που μοιάζει με ουρά. Το νερό είτε χρησιμοποιούνταν άμεσα, είτε αποθηκευόταν στη στέρνα που βλέπετε ή στο τεπόζιτο στην ταράτσα του σπιτιού, ώστε να χρησιμοποιηθεί σε μελλοντικό χρόνο. Τέτοιου είδους ανεμόμυλοι κατασκευάζονται ακόμα. Φανταστείτε όμως τι ευκολία παρήχαν στα μέσα του προηγούμενου αιώνα.